Λοιπόν, έχουμε κοντά μας τον προπονητή του ΑΟ Τρίκαλα, τον κύριο Λεωνίδα Μπίλη, ο οποίος μετά την λύση συνεργασίας με τον κύριο Μαγκρόν έχει αναλάβει το πόστο του πρώτου τεχνικού της ομάδας. Κότς, καλησπέρα καταρχήν. Καλησπέρα σας. Η προετοιμασία της ομάδας φτάνει στο φινάλε της, μένουν άλλες δύο ημέρες. Να ξεκινήσουμε από αυτό. Μίλησέ μας για το πώς έχει εξελιχθεί μέχρι στιγμής και αν είσαι ικανοποιημένος από την προσπάθεια των ποδοσφαιριστών. Είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που βρισκόμαστε σε ένα υπέροχο μέρος στο Καρπενή, σε ένα πολύ ωραίο ξενοδοχείο με όλες τις εγκαταστάσεις που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τα γήπεδα αλλά και οι χώροι εδώ πέρα είναι καταπληκτικοί. Η θερμοκρασία είναι ιδανική. Βέβαια θέλω να πω ότι η προετοιμασία μας ξεκίνησε σωστά και από τα Τρίκαλα παρόλες τις καιρικές συνθήκες. Έτσι ανεβήκαμε την κατάλληλη ώρα στο βουνό όπου πλησιάζει στο τέλος της προετοιμασίας και είναι από τις λίγες προετοιμασίες που έχουν κυλήσει όλα στο αγωνιστικό κομμάτι τόσο άψογα. Τα παιδιά έχουν ανταποκριθεί, υπάρχει μεγάλη διάθεση από όλους, υπάρχει περίσσιο ταλέντο και πολύ μεγάλη ικανότητα την οποία ανυπομονούν οι παίκτες κατά την προσωπική μου γνώμη να τη δείξουν στους φιλάθλους μέσα από τα επόμενα φιλικά. Μπορείτε να μας κάνετε ένα σχόλιο λίγο για το τι ακριβώς έχει συμβεί με τον κύριο Μαγκρόν, γιατί είναι κάτι το οποίο πολλοί κόσμος αναρωτιέται. Ποια είναι η πραγματικότητα, τι έγινε τελικά ο κύριος Μαγκρόν. Δεν συνέχισε, αν και πριν από λίγες ημέρες είχε ανακοινωθεί η συνεργασία μαζί του, και να μας πείτε και για το πώς αισθάνεστε εσείς που πλέον έχετε αναλάβει αυτό το πόστο του πρώτου προπονητή της ομάδας. Κοιτάξτε, εμένα ο ρόλος μου από την αρχή ήταν το γήπεδο, ήταν η προπονητική διαδικασία, η προπόνηση της ομάδας. Ήμουν υπεύθυνος για την ομαλή προπόνηση της ομάδας και θέλω να πω ότι η ομάδα από την αρχή μέχρι τώρα δουλεύει σε αυτό το κομμάτι εντελώς προσαρμοσμένη, εντελώς με πολύ μεγάλη αυτοσυγκέντρωση και όλα κυλούν όπως πρέπει να πάνε. Τώρα δεν θέλω να επεκταθώ σε θέματα τα οποία δεν είναι της δικιάς μου αρμοδιότητας. Mm-hmm. Από τη στιγμή που αποφασίστηκε μια διαδικασία, μια συνεργασία με τον κύριο Μαγκρόν διαφορετική από αυτή που είχαμε πει στην αρχή, είναι θέμα διοίκησης, δεν είναι θέμα δικό μου. Εγώ από την πλευρά μου έχω από την πρώτη μέρα ανέλαβει αυτό το κομμάτι της προπόνησης και σε αυτό το κομμάτι είμαστε όλοι πάρα πολύ ευχαριστημένοι και πολύ αισιόδοξοι. Από εκεί και πέρα το μέλλον είναι αυτό που θα καθορίσει και τις επόμενες κινήσεις και εγώ από την πλευρά μου είμαι έτοιμος να βοηθήσω την ομάδα όσο ακριβώς επιθυμεί αυτή. Η αλήθεια είναι ότι αρκετά παιδιά δοκιμάστηκαν εδώ αυτές τις ημέρες, κάποια έμειναν, κάποια άλλα όχι. Μιλήστε μας λίγο έτσι κατά πόσο το ρόστερ αυτή τη στιγμή είναι πλήρες και το τι ακριβώς, τι να περιμένουμε ακόμη το επόμενο διάστημα σε μεταγραφικό επίπεδο. Ο ΑΟ Τρίκαλα έχει ένα πλούσιο ρόστερ σε ταλέντο αλλά και σε εμπειρία. Νομίζω όλες οι κινήσεις που έχουν γίνει τόσο από την ομάδα, από τον τεχνικό διευθυντή, από το μεταγραφικό επιτελείο είναι ουσιώδες και αυτό θα φανεί μέσα στο γήπεδο. Όντως είμαστε σε μια διαδικασία που βλέπουμε και κάποιους ποδοσφαιριστές. Κάποιους έχουμε επιλέξει θετικά. Κάποιους οπωσδήποτε διακρίνουμε ότι δεν είναι τα παιδιά στο επίπεδο αυτό που επιθυμούμε ή ότι πρέπει να πάνε σε μια ομάδα που θα τους δώσει περισσότερο χώρο και περισσότερες συμμετοχές. Όλα αυτά είναι ήδη, έχουμε κάνει συζητήσεις με το μεταγραφικό επιτελείο της ομάδας και νομίζω ότι με το υπέρας της προετοιμασίας και την έναρξη των φιλικών θα έχουμε καταλήξει σε ένα ρόστερ των 28 με 30 παιδιών τα οποία θα είναι πλήρως έτοιμα, γυμνασμένα σωματικά και ψυχικά, τεχνικά και τακτικά, να ανταπεξέλθουν στο πολύ δύσκολο πρωτάθλημα της Super League 2, όπου από την πλευρά μας υπάρχει μεγάλη εμπειρία και η εμπειρία μου πέρσι στην ομάδα που ήμουνα με βοήθησε πάρα πολύ να καταλάβω ακριβώς ποιο είναι το επίπεδο αυτό που ζητάει η κατηγορία. Μάλιστα. Να πω εγώ, να προσθέσω εγώ ότι η εμπειρία υπάρχει και όσον αφορά το έμψυχο δυναμικό, καθώς κάποια από τα παιδιά τα οποία ήρθαν, όλα τα παιδιά μάλλον που ήρθαν, οι Έλληνες παίκτες, ο Μπαράτα έχουν παίξει, την ξέρουν την κατηγορία. Συν τα παιδιά, τα περισσότερα τα οποία ανανέωσαν, τα οποία και πέρυσι πήραν αρκετές συμμετοχές. Άρα, με βάση όλα αυτά και δεδομένου ότι υπάρχουν και κάποιοι νεαροί ταλαντούχοι παίκτες στην ομάδα, ποιος μπορεί να είναι ο στόχος της ομάδας στο νέο πρωτάθλημα. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι έχω
έχουμε στόχο να είμαστε πολύ καλύτεροι από πέρσι, να καταλάβουμε καλύτερες βαθμολογικές θέσεις και να πετύχουμε μια πολύ άνετη παραμονή, να είμαστε πάρα πολύ ανταγωνιστικοί απέναντι σε οποιοδήποτε αντίπαλο. Και είμαι σίγουρος ότι βλέποντας αυτή την προσπάθεια των παιδιών και όπως είπατε και εσείς, το roster το οποίο έχει και εμπειρία πολύ μεγάλη με πολύ ικανά παιδιά τα οποία οδηγάνε και στην προπόνηση τους μικρότερους, αλλά και παιδιά τα οποία διακριθήκαν πέρσι στο πρωτάθλημα με τη φανέλα του ΑΟ Τρίκαλα και ανανεώσαν και επίσης πάλι με βάση αυτό που κάνει ο ΑΟ Τρίκαλα τα δύο τελευταία χρόνια να δεικνύει και ποδοσφαιριστές, πάλι έχουν έρθει παιδιά τα οποία και φέτος θα αναδειχθούν, θα γίνουν πρωταγωνιστές και νομίζω ότι ο ΑΟ Τρίκαλα σιγά σιγά υλοποιεί αυτό το πλάνο που έχει χαράξει εδώ και μια τριετία. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί βλέπουμε μια ομάδα που όταν υλοποιεί ένα πλάνο αγωνιστικό, αυτό σημαίνει ότι υλοποιείται και ένα οικονομικό μοντέλο, υπάρχει μια υγεία και η ομάδα έχει, όπως είδατε, αδειοδότηση. Είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό να το πετύχεις στις μέρες μας, να είσαι υγιής οικονομικά, αλλά και ανταγωνιστικός μέσα στο γήπεδο. Mm-hmm. Και από εκεί και πέρα, εμένα ο προσωπικός μου στόχος, το έχω πει και στα παιδιά όταν θέσαμε τους στόχους, είναι να έρθει ο κόσμος στο γήπεδο. Εάν μπορέσουμε και καταφέρουμε να παίξουμε με γεμάτο το γήπεδο, νομίζω ότι ο στόχος ο δικός μου, ο προσωπικός, αλλά και των παιδιών, θα έχει επιτευχθεί. Και μια τελευταία ερώτηση, με το πρακατεβή ομάδα στα Τρίκαλα, ποιο είναι το πρόγραμμα από εκεί και πέρα? Έχουν κλειστεί κάποια φιλικά? Βεβαίως. Κάντε μας μια αναφορά και από εκεί και πέρα τι θα περιλαμβάνει έτσι η προετοιμασία στην συνέχεια. Βεβαίως, συνεχίζεται η σκληρή δουλειά. Καταρχήν, μόλις κατεβούμε, έχουμε το Σάββατο ένα παιχνίδι με το Λεβαδιακό, εκτός έδρας. Από εκεί και πέρα μετά ακολουθεί ένα παιχνίδι με την δεύτερη ομάδα του ΠΑΟΚ, μετά με τον Ολυμπιακό Βόλου, μετά με τον Απόλλων Λάρισας και με τη Θήκη. Αυτά είναι κλεισμένα φιλικά. Από εκεί και πέρα θα συνεχιστούν κάποιες διπλές προπονήσεις. Η δουλειά συνεχίζεται, η δουλειά δεν θα σταματήσει και αισιοδοξούμε ότι αν αρχίσει το πρωτάθλημα 26 του μηνός η ομάδα θα είναι 100% έτοιμη. Το πλάνο έχει γίνει από την αρχή, το αγωνιστικό, και τηρείται κατά γράμμα. Αυτό που θέλω να πω εγώ και μένω σε αυτό είναι ότι η προπονητική διαδικασία των παιδιών από την πρώτη μέρα μέχρι τώρα βαδίζει σύμφωνα με το πλάνο μας, απόλυτα ελεγχόμενη. Ωραία. Κώστα, ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ.